και θα αφήσουν αυτά τον ολογά και θα αφήσουν τον καθηγητή να μιλήσει. Να μιλήσει ο καθηγητή για να δούμε σε πόσες μέρες το γάρα πάνω από τις 5 αρχίζει να αλλοιώνεται. Γι' αυτό λέμε, γιατί μαλώναμε και διαφωνούσαμε, εγώ προσωπικά δεν ξέρω οι άλλοι. Να μην είναι η επινίκηση των ημερών. Τώρα μιλάμε για 7, για 8, για 10 και για 11 μέρες. Άρα νομίζω ότι κοροϊδευόμαστε. Αυτά να τα μαζέψω πίσω, άμα θέλει πραγματικά το Υπουργείο να δει το πώς διαμορφώνονται οι τιμές, να ξεκινήσει από τον παραγωγό και να δει. Δεν σημαντικό να ακούσετε, κυρία Μπουσουλάκη. Μα ούτε αυτό αφήνεται να ακούσετε, κυρία. Και άμα θέλετε τον κύριο Σαφτάρη να σας πει ποια ήταν η πρόταση την οποία κατέθεσε. Ξεκαθαρίστε κι εσείς όμως. Ξεκαθαρίστε κι εσείς όμως. Τον κύριο Τσαφτάρη το πήραμε πάνω από 80 φορές. Δεν ξέρω τι να σας πω. Εγώ συμφώνησα με την πρόταση του κύριου Τσαφτάρη, η οποία ήταν πολύ συγκεκριμένη και σήμερα πιστεύω ότι θα μας την καταθέσει και στην κοινοβουλευτική ομάδα. Κύριε Κασί, το σημείο. Τελειώνομαι, γιατί ορισμένοι μπορεί να λένε το γάλα και δεν ξέρω τι άλλο. Κύριε Κασί, εσείς λέτε λοιπόν ότι πέρα των 5 ημερών. Ό,τι και να γίνει το γάλα, έτσι το παστεριωμένο, άντε να γίνουν έξι. Να γίνουν έξι. Εδώ λέμε ότι ανάλογα. Γιατί μαλώναμε, είχαμε λόγο για να βγούμε στα μέσα μαζικής ενημέρωσης για να έχουμε προβολή. Και τώρα λέμε ο κύριος Αμψής λέει ο Ελογάκης και δεν ξέρω, δεν τον ξέραμε τον Ελογάκη. Να απαντήσω. Κύριε Υπουργέ. Ναι. Εδώ είναι στην διακριτική, όχι στην διακριτική, στην ευχέρεια της κάθε εταιρείας να το πάρει πάνω από 5 και 6 μέρες με την άδεια του ΕΛΟΓΑΚ. Ναι, κύριε Παπαδάκη, και νομίζω ότι αυτή η κουβέντα έχει παραγίνει. Δεν μπορούμε να συνεχίσουμε να αρνούμε να συμμετέχουμε πλέον σε αυτή την ιστορία. Συνάδελφό σας είναι ο κύριος Κασίνα. Ναι, όμως ασχολείται πάρα πολύ. Όχι την κυβέρνηση. Περνάει το μέλλον της χώρας. Αρνούμε να συμμετέχω σε αυτή την ιστορία. Κύριε Ρήγα. Είμαι 2 ώρες εδώ και μιλάω αν το γάλα θα είναι 5-6 ημερών. Ξέρετε γιατί. Γιατί οι πληροφορίες οι δικές μας ήταν. Εμείς επικοινωνήσαμε χθες με το γραφείο. Ξέρετε τι λέω. Όποιος θέλει από τους βουλευτές, ας αναλάβει τις ευθύνες του. Αυτό που λέτε. Για άλλη διαφωνία του είναι. Για το αν θα είναι 5-6 ημέρες το γάλα, να σηκωθεί και να το πει και να πάρει και τις ευθύνες της χώρας στα χέρια του. Εγώ αρνούμε να συμμετέχω σε αυτή την ιστορία. Αυτό είναι άποψη πολιτική. Αυτή είναι άποψη πολιτική, κύριε Ρήγα. Και τη σέβομαι. Από την άλλη, πρέπει να σεβαστώ όμως και την άποψη. Ο πολιτικός δηλαδή θα πει και πόσες μέρες είναι το γάλα. Δηλαδή δεν θα το πει η επιστημονική κοινότητα. Θα το πω εγώ. Κύριε Παπαδάκη. Είναι αρμόδιος υπουργός ο οποίος προέρχεται από το κόμμα. Ο αρμόδιος υπουργός είπε αυτό. Αυτό είπε ο κύριος Σταφτάρης. Δεν είπε αυτό. Ότι ανάλογα με τις κλιματολογικές συνθήκες, η επιστημονική κοινότητα θα μας πει πόσες μέρες είναι το γάλα. Και για την Ελλάδα το γάλα είναι 6 μέρες. Δεν καλέσαμε τον κύριο Σκορδά για να αντιδικήσουμε, αλλά για να ενημερώσουμε την κοινή γνώμη. Τώρα, αν υπήρχαν διαφορετικές απόψεις. Ναι, κύριε Σκορδά. Κοιτάξτε, αυτό που σας είπε και ο κύριος Ρήγας, έχετε εκεί καλεσμένο έναν καθηγητή. Σας εξήγησε ότι τηρουμένων των συνθήκων ψήξεως, το γάλα είναι απολύτως ασφαλές και θρεπτικό και σε μεγαλύτερο χρόνο από τις 5 μέρες. Για το σπίτι μας είπε. Και, ναι, εντάξει, το τι θερμοκρασία έχει το κάθε οικιακό ψυγείο, εντάξει, νομίζω δεν είναι θέμα να το ρυθμίσει ο νόμος. Το έθεσε όπως ο καθηγητής για τη δημόσια υγεία. Λέω λοιπόν ότι από τη στιγμή που ο κάθε επιστήμονας και τη στιγμή που η διεθνής πρακτική λέει ότι μπορούμε να έχουμε ασφαλές γάλα χωρίς διαφορετική θερμική επεξεργασία για περισσότερες από 5 μέρες και αυτό το πράγμα μπορεί να βοηθήσει στο να πέσει η τιμή, δεν μπορώ να καταλάβω αυτή την αιμονή. Του κυρίου Τσαφτάρη, του κυρίου Κασί, πιανούνε πολύ. Δεν είπε ο κύριος Τσαφτάρης αυτό. Φωνάξτε τον κύριο Τσαφτάρη, σας το εξηγήσει. Μα τι θα πάω εγώ να φωνάξω τον κύριο Τσαφτάρη. Θα κάνω εγώ υπουργικό συμβούλιο, κύριε Σκορδά. Εσείς είσαστε εδώ δεν μπορείτε να τα βρείτε μέρες. Εγώ θα κάτσω. Ντρέπομαι, ειλικρινά σας λέω, ντρέπομαι τον κόσμο που μας παρακολουθεί. Εγώ να δείτε. Παντός δεν είναι αυτό. Το ξέρω. Ο κόσμος γελάει, κύριε Παπαδάκη. Η ελληνική κοινωνία γελάει. Κύριε Παλάφα, κύριε Παλάφα, κύριε Παλάφα. Λοιπόν.
Με συγχωρείτε, να ζητήσω συγγνώμη απλά επειδή πρέπει να πάω στη Βουλή. Βεβαίως και να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Στόχος μας ήταν να αποφύγουμε τη σύγχυση. Παράκληση θερμή. Βρείτε τα και με το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης που αν ισχύουν αυτά που λέει ο κύριος Κασίσης. Εάν ισχύουν αυτά που λέει ο κύριος Κασίσης, έχει άλλη άποψη. Μάλιστα. Τι να σας πω. Τι να κάνω. Εάν όχι, έχει λάθος ο κύριος Κασίσης. Αλλά επειδή βγήκε ένας βουλευτής και τα είπε, παράκληση θερμή. Δεν αντέχουμε άλλο αυτή την πληροφόρηση. Γιατί δεν το ξέρουμε το θέμα για να το δημιουργήσουμε εμείς. Άλλοι το δημιούργησαν. Και δεν ξέρω για ποιους λόγους. Ευχαριστούμε τον κύριο Σκορδά. Ναι, κύριε Μπαλάφα. Λοιπόν.